Έχασα τον άντρα μου με το παιδί μου, 3 μου αδέρφια, 2 μου κουνιάδια, του αδερφού μου παιδί και του κουνιάδου μου παιδί, 9. Οι άντρες δεν κρυφτήκαν. Ζήσαμε στα τρομάρια που περάσαμε τα μύθευτα. Είχε πάει σε μερική ο άντρας μου, είχε πει στον άντρα της εδώ στο μαγαζί, μεγάλο, ποντοπολείο, Χάιν, μεγάλο μαγαζί, πολλά χρήματα. Πατέρα, δεν φεύγεις. Φοβάμαι. Άμα σκοτώσουν εσένα, εμείς τι θα γίνουμε? Φύγε, κρύψου για να γλιτώσεις. Τι είναι αυτά που λες? Και τα λες και φωναχτά να τα ακούσει η μάνα σου. Αυτά περιμένω από σένα. Πατέρα, να φύγεις. Παιδί μου, δεν κάναμε τίποτα. Δεν πρέπει να μας πειράξουν. Σε είχασε, μην φοβάσαι. Είμαστε αθώοι. Άλλο το τι πρέπει και άλλο το τι θα κάνουν αυτοί. Φύγε, πατέρα. Πήγαμε από τους τελευταίους, σαν να μην θέλαμε να φύγουμε από το σπίτι μας και να τα αποχωριστούμε. Η μητέρα μας φρόντισε, μας έντυσε καλά. Ο πατέρας φόρεσε τα πιο καινούργια ρούχα του, τα γιορτινά του. Πήρε μαζί του και τα 2 του μαύρα παλτά. Χαιρετήσαμε τον παππού, κάναμε το σταυρό μας και ξεκινήσαμε. Όλοι μαζί. Η γειτονιά ήταν άδεια. Πιο κάτω η αγορά έρημη. Δεν έβλεπε κανείς παρά μόνο στρατιώτες. Η δική τους παρουσία
έκανε πιο έντονη την ερήμωση της όμορφης κι όλο ζωή και κίνηση πολιτιούλας μας. Και πήγαμε όλοι στο σχολείο. Εγώ, τη Ρίνη αγκαλιά και τα άλλα παιδάκια με άλλα 6 παιδιά και με το αγόρι μου. Πήγαμε στο σχολείο, πήρανε τους άντρες χώρια, τις γυναίκες χώρια. Μας εβάλαν σε ένα δωμάτιο. Σκούζαμε. Πού είναι οι άντρες, πού είναι οι άντρες. Κράταγα τα μωρά, τον Μιχάλη και τον Αλέξη. Και τα ήσανε χρονιάρικα, ούτε και χρονιάρικα καλά. Το Σπύρο 3 χρονών, τον Πάνο 5 χρονών, την Κόλφο 7, το Θανάση 8. Το είχα όλο κοντά μου. Ήμουνα 12 χρονών όταν εκλείστηκα μέσα στο σχολείο. Κοντά μου ήταν η μάνα μου, τα 2 μικρά αδερφάκια μου, τα οποία δεν μπορούσαν μόνα τους να κυκλοφορήσουν, και η αδερφή μου 8 χρονών. Ο Νίκος δεν είχε φορεί ακόμη μακριά παντελόνι, έκανε με κοντό παντελόνι. Ένα μικρό, 14. Κοντό παντελόνι φορεί. Θέλω να του πάρω στον αφρό, μας θα το γλίτω. Αλλά δεν μου είπε ο Θεός καθόλου να με φωτίσει ότι τι σκοπό είχα να κάνουν. Λέω, μα αφού δεν κάναμε κακό τίποτα, δεν θα μας πειράξουν. Και χαθήκαμε όλοι, καταστραφήκαμε. Είπαμε ότι βάλανε φωτιά στο σχολείο. Δεν με ένιωξε, είχα πάθει τέτοια ταραχή και πόνο για τους δικούς μας και δεν με ένιωξε αν θα πάθω τίποτα. Αμέσως, μαμά, λέει, μόλις άκουσε τη γη, είπε, μαμά, τότε συνήρθα. Έπεσα στην πόρτα και είχα από το χέρι μου το έναν αδερφό μου. Και ήμουνα κάτω ξαπλωμένη και με πατούσανε. Το μικρό το χάσαμε στο σχολείο, την αμαλία μου την πατήσανε. Ότι βγήκα όσο πατώντας εγώ από το σχολείο. Πέσανε ο κόσμος όλος απάνω. Ευτυχώς ότι πήρα και τα παιδιά μου και τα πήρα ζαβασβάρνα και τα πήγα μέσα στο άλλο μου κόσμο. Αλλιώς ο ένας, ο μεγάλος, θα είχε σκοτωθεί. Και εγώ καθόμουν εκεί να φυλάξω τη θεία μου, ώσπου έβγαινε ο κόσμος λίγος κατ' λίγο να πούμε για να μπορέσω να την βγάλω έξω. Το κύμα που ήρθε να βγει έξω, όλοι μαζί με πήραν μπροστά και δεν είδα τι έγινε και έχασα και τα παιδιά και τα πάντα. 4 παιδιά είχα, 3 κορίτσα και το Μίμη 4. Σκορπίσαν οι γυναίκες. Άλλοι από εδώ, άλλοι από εκεί, άλλοι περάσαν απέναντι. Εγώ έτρεχα με τα παιδιά και έλεγα να πάω στο μεγάλο Γιοφύρι και μπήκα μέσα στα λιβάδια και είπαν ότι στο μεγάλο Γιοφύρι έχουν στήσει πολυβόλα και γύρισα πάλι. Η Φωτεινή μας βρήκε στο Γιοφύρι. Είχε ένα πρόσωπο ανέκφραστο, χλωμή σαν το κερί, σαν χαμένη, σαστισμένη, αμίλητη. Εμείς την κοιτάζαμε όλο προσμονή. Περιμέναμε λίγα δευτερόλεπτα που μοιάζαν χρόνια να ανοίξει το στόμα της, να μιλήσει, να πει κάτι. Εκείνη δεν μίλαγε, δεν έβγαζε λαλιά. Κοίταζε σαν χαμένη τη θιά μου. Τότε η θιά την πιάνει από τους ώμους, της δίνει ένα γερό ταρακούνημα για να τη συνεφέρει και επιτακτικά της λέει «Λέγε επιτέλους, μίλα».
Εκείνη πάλι δεν μίλησε. Μόνο με ένα λυγμό βάζει τα χέρια της στα χέρια της θειάς μου και της αφήνει εκεί, εξακριβωμένο το μαντάτο, τη βέρα και το δαχτυλίδι του άντρα της. Και καθόμαστε τη νύχτα, δεν ξέραμε τίποτα. Αλλά έρχεται ο Αχιλλέας, ο Τσαβαλάς, και κρυφτή του είχαν πάρει τα πράγματα και λέει, εγώ ζω, λέει, αλλά από ανθρώπους ξεγράφτε τους. Η μάνα μου έκατσε με τα μικρά παιδιά. Εγώ με τη θεία μου ξεκινήσαμε τρεχάλα και πήγαμε στην εκτέλεση. Ο αδερφούς μου βλάστηκε το τσιγάρο του έτσι. Ακόμη κάπνιζε το τσιγάρο του. Βλέπω τον πατέρα μου να μου κάνει νόημα, να πάω κοντά του. Πάω κοντά στον πατέρα μου, ο οποίος έβγαζε αίμα από το στόμα, γιατί είχε στους πνεύμονες τραύματα, και μου λέει πάμε στο σπίτι. Όταν πρώτο πήγαμε, εκεί πάνω και βάσταγα το παιδί, να φωνάζει «Μπαμπά μου, μπαμπά μου, μπαμπά μου». Από το πρωί δεν είχαμε βάλει τίποτα στο στόμα μας. Παιδιά είμαστε. Πεινούσαμε. Τι να φάμε. Κάτι βγάλαμε. Μα για ποιον να πρωτοφτάσει. Τότε η Κελαϊδίτανα που τη σκότωσαν 3 παιδιά και τον άντρα της προσφέρθηκε να μας δώσει. Έχω εγώ του Νίκου μου. Εκείνο τ' άμυρο δεν το έφαγε. Φάτε το εσείς. Σας το δίνει εκείνο που ήταν φίλος σας. Το βρήκα πάνω του ανέγγιχτο. Πήρα στα χέρια το ψωμί. Ήταν ένα μικρό καρβελάκι σταρένιο, ζυμωτό. Άρχισα να το κόβω. Στη μια γωνιά ήταν βρεμένο. Άρχισα να το μοιράζω. Για τον εαυτό μου κράτησα το βρεμένο. Άρχισα να το τρώω με βουλημία. Τότε κατάλαβα. Ανατρίχιασα. Ήταν βρεμένο και ποτισμένο από το αίμα των σκοτωμένων.
Δεν είχα τίποτα να τους δώσω. Τίποτα δεν φάγανε. Όταν ήρθαμε εδώ, πήγαν στη Μαρία την Ξαπράλου του Χαλκιά από κάτω και η Μαρία είχε γλιτώσει, είχε πετάξει η μητέρα της τραχανά απ' έξω και έβαλε και τάβρασε και τα τάιζε με τα χεράκια της η Μαρία. Ήρθαμε εδώ πάνω, δεν είπαμε τίποτα, ούτε τέντζερ, ούτε καπάκι που λέει τίποτα, ούτε ρούχα, ούτε τίποτα. Πήρα τα παιδιά και ήρθα στο σπίτι και καιγόταν το σπίτι. Τι να φάνε, λιποζυμάγανε από την πείνα. Τι να φάνε, ποιος θα τους δώσει να φάνε. Εγώ το βράδυ εκείνα ήμουν από κάτω μία πέτρα. Και πάνω στο σπίτι τρούπασα από κάτω μια πέτρα με τα παιδιά. Μόνη μου. Και έσκουζα μόνη μου, είχα κάνει γκρουλίαζα όλη τη νύχτα. Η τρίτη ήταν που κουβαλάγαμε τους άντρες χασούροντα, όλες οι γυναίκες. Μαζευτήκα και πήγαινε η καθεμία να μαζέψει τον άνθρωπό της. Με τις κουβέρτες που είχαν στα χέρια τους, που είχαν πει από μία κουβέρτα να πάρουν τα χέρια. Τους βάλαμε μέσα, έναν και τους μαζεύαμε στο νεκροταφείο. Στρώσαμε την απλάδα χάμω και τους βάλαμε απάνω και τους φέρναμε τις τέσσερις γωνίες της κουβέρτας και τους κατεβάζαμε κάτω και μετά πηγαίναμε, φέρναμε και τον άλλο. Με τα χέρια παλεύαμε να τους θάψουμε. Όταν τους βάλαμε μέσα, δεν μπορούσαμε να τους σκεπάσουμε. Αρχίσαμε από τα πόδια και όταν φτάσαμε στο κεφάλι μας ήταν αδύνατον να ρίξουμε το χώμα πάνω στο κεφάλι.
Στην αυλή μας και στον κήπο είχαμε ωραία λουλούδια. Τα αγαπούσε πολύ ο πατέρας μου. Τα περιποιόταν μοναχός του. Συνέχεια έβλεπα να λείπουν. Στη θέση που ήταν φυτεμένα ήταν τώρα μια γούβα μικρή. Ήξερα που πήγαν, αλλά ρώταγα. «Μάνα, η τριανταφυλιά που ήταν εδώ, τι έγινε?» Και εκείνη. «Του την πήγα, παιδάκι μου. Τη φύτεψα στο μνήμα του πατέρα σου. Δεν θυμάσαι πως την αγάπαγε. Εκείνος με τα χεράκια του την είχε φυτέψει». Τελικά στην αυλή μας δεν έμεινε λουλούδι. Μεταφέρθηκαν όλα στο κημητήριο. Πήγαν εκεί που βρισκόταν εκείνος που τα αγαπούσε. Ήτανε η καρδιά του χειμωνιού, 13 Δεκέμβρη. Τρέβαμε έτσι σαν τα ζαγάρια. Όπως το φύλλο τρέμει από το κλαρί, έτσι τρέμαμε εμείς. Και ζήσαμε. Ένα ταγέρι που φόργα ήταν γεμάτο αίματα. Ούτε είχα να αλλάξω, δεν μπορούσα να αλλάξω. Με τι να αλλάξω, δεν είχαμε τίποτα να αλλάξω. Καιρούς και σαμάνια το φόργα. Σπέλαμε, σερίζαμε, εμείς οι γυναίκες. Όλα τα φτιάσαμε αναχέρι μας. Έστερνα εγώ, στάρια. Ό,τι έκανε ο άντρας μου τα έφτιασα εγώ, ούλα. Και πάντρεψα τα κορίτσια. Βγαίνοντας από το σχολείο, και όταν αυτοί έφευγαν και έξω από το σχολείο, τραγουδούσαν